Μανιταρόσουπα βελουτέ με κάστανα. Υλικά για 4 ή 6 άτομα. 400 γραμμάρια ποικιλία από φρέσκα μανιτάρια. 30 γραμμάρια από ξηραμένα μανιτάρια. Σιτάκε και πορτσίνι. 400 ml ζωμός λαχανικών. 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος πλήρης. 2 μικρά πράσα, το λευκό μέρος και λίγο από το πράσινο τρυφερό. 4 φρέσκα κρεμμυδάκια ή ένα ξερό. 200 γραμμάρια κάστανα βρασμένα. Μία μικρή πατάτα σε κύβους, περίπου 150 γραμμάρια. Μία κουταλιά της σούπας corn flour. 40 γραμμάρια αγελαδινό βούτυρο. 20 ml ελαιόλαδο. Αλάτι, πιπέρι. Μουλιάζουμε τα αποξηραμένα μανιτάρια στο ζεστό νερό. Τα αφήνουμε τουλάχιστον 20 λεπτά. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Σε μία πλατιά κατσαρόλα ρίχνουμε το ελαιόλαδο και το αφήνουμε να ζεσταθεί. Κόβουμε σε χοντρά κομμάτια τα πράσα και τα κρεμμυδάκια. Τα βάζουμε στην κατσαρόλα, αλατίζουμε ελαφρά και ανακατεύουμε καλά. Θέλουμε απλώς να μαλακώσουν. Προσέχουμε να μην καούν. Κόβουμε σε κομμάτια τα μανιτάρια που είναι μεγάλα σε μέγεθος. Τα ρίχνουμε στην κατσαρόλα. Ρίχνουμε και τα υπόλοιπα μανιτάρια. Προσθέτουμε λίγο αλάτι και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Αφού μαραθούν όλα τα υλικά της κατσαρόλας, τα κάνουμε λίγο στην άκρη με μια κουτάλα, ώστε να μείνει λίγος χώρος στην άκρη της κατσαρόλας. Εκεί ρίχνουμε το βούτυρο. Μόλις λιώσει, προσθέτουμε το corn flour. Ανακατεύουμε για να γίνει ένα λίγο μείγμα, ένα ρου δηλαδή, ένα μείγμα αλευρίου και βουτύρου. Στη συνέχεια ανακατεύουμε καλά μέχρι να αναμειχθεί το ρου με όλα τα υπόλοιπα υλικά της κατσαρόλας. Προσθέτουμε την πατάτα και τα κάστανα. Ανακατεύουμε ξανά. Ρίχνουμε το ζωμό λαχανικών και το νερό από τα ξερά μανιτάρια. Όταν όμως ρίχνουμε το νερό των μανιταριών, χρησιμοποιούμε καλύτερα ένα λεπτό σουρωτήρι. Προσθέτουμε και τα μανιτάρια που έχουμε μουλιάσει. Ανακατεύουμε καλά. Τρίβουμε μπόλικο πιπέρι και τα αφήνουμε να βράσουν σε χαμηλή φωτιά μέχρι να μαλακώσουν καλά όλα τα υλικά. Σβήνουμε το μάτι και έχοντας ακόμη την κατσαρόλα πάνω, πορτοποιούμε τη μανιταρόσουπα με ραβδομπλέντερ. Αν δούμε πως η σούπα είναι πολύ λεπτή, μπορούμε να ρίξουμε λίγο νερό. Προσθέτουμε την κρέμα γάλακτος και ανακατεύουμε μέχρι να έχουμε ένα ομοιόμορφο μείγμα. Είμαστε έτοιμοι για σερβίρισμα. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.